Γεια σου, Γεια, τι κάνετε, είσαι καλά? Είμαι ο Σώτος Προ, όπως ξέρετε. Είναι το δεύτερο μου βίντεο. Ωραία, σήμερα δεν θα παίξουμε Poppy Playtime, όπως είχαμε παίξει μια άλλη φορά. Τώρα θα παίξουμε κάτι παρόμοιο με το Poppy Playtime. Κάτι μπαμπάν. Λέγεται κάτι μπαμπάν. Μπαμπάν. Ναι, και προσπαθούμε να παίξουμε. Εγώ προσπαθώ τόσες μέρες να το κάνω, να βγει αυτό το παιχνίδι επιτέλους, αλλά τα κατάφερα. Τέλεια. Και ξεκινάμε. Ωραία. Τώρα τι κάνουμε? Κλαπ. Πατάμε το ρολόι. Τυχαία το έκανα πατήσω το ρολόι. Κλακ. Ωραία. Πού είμαι? Τι πήραμε? Με αυτό της σκευής. Της σκευής. Τέλος πάντων. Βοπ. Ωραία, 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 ωραία. Πάτα εψιλον. Ωραία, τι όραση. Θα θείς. Τον πήδηξα. Ζωγραφιές. Μην ζωντανέψετε. Δεν ξέρω καν τι ζωγραφιές είναι. Θα πω εδώ. Πήρα μία κάρτα. Εδώ πέρα. Είμαι πολύ τυχαίος. Κοντρόλε. Μην το σπάσω κιόλας. Άρα αυτό. Μπλα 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 μπλα. Εντάξει. Το πήρα. Για Super In. Super In. Βαζίων. Κατεβήκα. Μήπως έχεις και εδώ κάτι? Στο άλλο τραπέζι. Μπαταρίες. Πρέπει να βρούμε δύο μπαταρίες. Και άλλη μπαταρία. Άλλη μπαταρία δεν έχει. Μάλλον πάμε να βρούμε, μάλλον πάμε να το βάλουμε στον drone. Δρουνάκιας. Τι κάνεις εσύ? Πήγαινε εδώ. Εσύ κάνεις κάτι? Έχω ένα drone, μάλιστα. Ότι θα καταλάβω αυτό. Δεν σπάσει το drone. Πού πήγε? Πρέπει να βρω δύο. Τι πρέπει να κάνω? Πρέπει να πατήσω, να πατάω κλακ. Να πήγαινε εδώ, πήγαινε. Τι κουμπί. Αυτό το κουμπί μου φαίνεται. Μήπως πρέπει να πατήσω και εδώ. Όπα. Εδώ παλάκια. Πόσο τυχαίος είναι. Πού είναι? Εδώ πέρα είμαι. Ναι. Κάτι έχω κάνει. Ξαναμπήκε μέσα. Περίεργο. Δεν μπορώ. Τι είναι κάρτα? Τι είναι κάρτα? Κάνω. Αυτό είναι εδώ. Κάνε. Πόσο δυνατός είμαι? Αυτό το Google Time είναι. Η γωνιά της ηρεμίας. Έχει μια καρέκλα. Είναι τόσο καλή δάσκαλη που δεν αφήνουν τα παιδιά να είναι όρθιοι με το ένα πόδι και να κάνουν ισορροπία. Πού είναι? Έλα εδώ. Σπάσε. Έλα κουμπάκι. Κουμπίς. Δεν είναι drone. Δρονάκια θα σε λέω. Όχι. Θα σε ονομάσω Μπάμπι.
Μπαμπή θα σε ονομάσω. Θα σπάσει τα τζάμια. Έλα εδώ ντρόουν. Είναι εκεί. Πούς δεν ντρόουν. Ρε ντρόουν. Ρε ντρονάκια. Έλα μπαμπή. Πάμε μπαμπή. Μπαμπή. Μπαμπή πάμε. Έλα εδώ. Μπαμπή. Μ' ακούς? Ρε μπαμπή. Μπαμπή. Πήγαινε εδώ. Μπαμπή. Σπάσε το τζάμι, αγόρι μου. Ρε μπαμπή. Πήγαινε τουλάχιστον εδώ. Εδώ μπαμπή. Μπαμπής. Μανίλιος. Μπαμπής. Καλά, άστο. Πάμε να βρούμε μια κίτρινη κάρτα. Είδα κάτι. Μπλε. Πάτα το. Δεν είχα κάρτα. Φως. Έχει φως. Αυτό είναι ένα παλιόπουλο. Θα το βάλω εδώ πάνω. Έλα ρε παλιόπουλο. Ο Πίλα Πέλτ. Θα σε ονομάσω Πίλα Πέλτ. Πώς σε λένε δεν ξέρω. Ελπίζω να σε λένε ο Πίλα Πέλτ. Ο Πίλα Πέλτ σε λένε. Ωραία. Το βρήκα. 6. Μάλλον πρέπει να λέει αυγά. Εδώ πέρα έχει ένα αυγό. 6 αυγά. Να βρω ένα 6 αυγά. Παναγία μου, πώς θα το